σπίτι ρε γαμότο, ούτε ένα γάλα δεν έχουμε, πάμε τα δημητριακά μας. Είμαστε σοβαροί. Όντως έχεις δίκιο. Ο άλλος τι κάνει έξω ρε φίλε, γιατί ρίχνει χιόνι. Μπας και νιώσουμε καλύτερα. Α, χειμώνας φέτος, το είδαμε, ωραία, είδαμε χιονάκι. Είναι σοβαρές παραγωγές αυτές τώρα. Έχουμε φέρει εδώ πέρα 3 σκαμπό και 2 ράφια επειδή βαριόμαστε να φέρουμε το τρίποδο. Και αυτό με το green screen εντωμεταξύ τι φάση. Τι να κάνουμε ρε τσάκ, από αυτό έχουμε 2 μέρες να πάμε, να μην το χρησιμοποιήσουμε λίγο. Αυτό δεν είναι το άλλο ρε μάγκες. Πρέπει να κάνουμε κάτι πιο ειδικό. Ναι ρε πάμε, Άντε. Δεν έχει τώρα εδώ πέρα καθόμαστε στα green screen αυτά. Άιτε, πάμε λίγο. Οδηγάω έτσι. Πάμε. Φήμες λένε ότι είμαστε 20 λεπτά από την Αράχοβα, παιδιά. Να σου πω την αλήθεια. Ήρθαμε να πάρουμε κάποια από τα πράγματα που έχουμε νοικιάσει για σήμερα. Πας έτσι εσύ ρε μαλάκα στα χιόνια. Εμείς φοράμε μπουφάνο, τώρα τον Δεν το μάνικο ρε μαλάκα είδα. αστείο. Φοράω πιτζάμα. Είναι αστείος αυτός. Τι γίνεται εδώ. Όλα αυτά δικιά μας, τα παίρνουμε και... Πω ρε μάγκες, τι έχουμε εδώ ρε μάγκες, τι είναι αυτά εδώ. Πούγια. Τι είμαστε ακόμα εδώ, δεν έχουμε φύγει. Περιμένουμε, θέλαμε να βάλουμε αυτό εδώ πέρα γιατί από ό,τι βλέπω θα έχει πολύ κρύο. Θέλαμε εδώ πέρα ένα σκοφάκι, είναι γαντάκια εδώ με το Χάκι Pixel. Χάκι Pixel πριν με λουλουδάκια εδώ γαντάκια. Κοβάκι εδώ πέρα. Anyway, λοιπόν, τα αγοράζουμε, μπαίνουμε και φεύγουμε. Έλα, έχουμε αργήσει, τι θα κάνουμε. Αν κάτε. Καλησπέρα. Καλημέρα τους, μαλάκα, λέει καλησπέρα από συνήθεια, δεν πρέπει να είναι αυτό. Πάμε να τυχούμε. Τελευταίο ανίδι μάγκες μπαίνει στο βαν. Τι θα κάνουμε σήμερα ρε Μαλάκα θα είναι τέλειο. Τι θα κάνουμε. Ελπίζω απλά να μην τραυματιστούμε ρε Είμαι φίλε. full excited. Είμαι full excited, αλλά φοβάμαι λίγο, ξέρεις. Τι φοβάσαι. Είμαι σημαντικό. Πάμε, Αλέξ, πάμε. Βάζω τα γυαλιά ρε μαλάκα. Δεν ξέρω πώς μάθω. Θα γράψω. Θα γράψω. Αλεβάν. Έλα, πάμε, πάρτε. Όπα ρε. Τι είναι εδώ, πρωινάκι. Τι είναι, μαρέ. Έχουμε εδώ snowboard. Άντε. Άντε ρε. Δεν θέλει για λίγο πάρα. Λοιπόν, κάπως έτσι γίνονται τα stories στους άλλους, για πάμε. Παιδιά θα κάνουμε story. Παιδιά, θα κάνουμε story. Κάπως έτσι γίνεται. Απλώς λέμε κάποιος θα κάνει story και πάντα μας γράφει. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι γίνεται, πώς είστε εδώ πέρα, τι κάνουμε, πάμε. Είμαστε μπόλικοι και πάμε που πάμε. Ψεύτικο full. Γενικά πάντα η πρώτη φορά που τραβάμε story πάντα είναι χάλια. Πάντα είσαι με ψεύτικο excitement χωρίς λόγο. Βρισκόμαστε πια στην Αράχοβα και απομένουν λίγα λεπτά για να φτάσουμε στον τελικό προορισμό μας. Τα χιόνια! Πες να μην έχει δει χιόνι ποτέ Δεν έχω δει. Βασικά έχω δει μια φορά μόνο. Μια φορά που πήγα με τη μάνα μου σε ένα βουνό στη Ρόδο πάνω από το μεγαλύτερο βουνό. Αυτό πρέπει να το γράψουμε. Είναι Έχω πει σοβαρό 1000 αυτό. φορές ότι δεν έχω δει χιόνι. Ο Φώτης δεν έχει δει χιόνι. Μας το έχει πει όντως. Σκέψου σήμερα θα δεις πάρα πολύ χιόνι. Θα δεις. Είναι ακραίο το πόσο χιόνι. Σήμερα θα περάσουμε τέλεια, Φώτη. Είσαι έτοιμος? Ευχαριστούμε πολύ. Τραβάς. Φύγει. Ωραίος. Ωραίος, μου βγάλεις κούκλος. Έτοιμοι μάγκες μου, έτοιμοι. I'll prove that I'm the greatest sound man of all time, and I'm starting right Ήρθαμε εδώ λίγο να κάνουμε όπως κάθε μέρα snowboard. Μαλάκες, θα πεθάνουμε. Αυτά τι μου τα φόρεσα.
εδώ πέρα να το παίξεις τι. Εδώ λαγουδάκια, ιστορίες. Εμείς γιατί έχουμε όλη τέτοια που φάνε και ο Πάνες είναι... Τι έγινε Αναστάση? Τι έγινε? Λάιον να κεράσω? Μίλα ρε δικέ μου τόση ώρα. Έχω πάρει τα βουρνάκια. Φέρε ένα Λάιον. Μια πέτα. Πολύ χιόνι. Τρελός. Καλά με καλά έφταξε. Τώρα μας κάνει τραυματάκια μας. Τώρα έχουμε... Θα θέλω δυνατούς, έχει μάθημα τώρα. Τι λες ρε. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον Αναστάση εδώ, παιδιά, τον Ρουμπάκο. Σούλης Σούλης nickname. Σούλης είναι το nickname. Είναι πολύ καλός, είναι πρωταθλητής. Τι πολύ καλός αυτό είναι. Έχουμε πολλά μετάλλια. Δεν υπάρχουν μετάλλια στο κομμάτι, δεν υπάρχουν ομοσπονδίες. Είναι θέμα εσωτερικών οργανώσεων, ιδιωτικά project, να το πούμε έτσι, οι αγώνες, οι οποίοι γίνονται η Παρνασσό, η Καλάβρητα και παίζει. Πέραμε το μεγαλύτερο όνομα στην Ελλάδα, τέλος, λοιπόν. Για πάμε λίγο. Αυτό, τι πιστεύεις το έχουμε, θα κάνουμε τίποτα ή... Το έχετε. Το θέμα είναι ότι δεν έχει κάνει κανένας μας, αλλά όλοι πιστεύουμε ότι είμαστε καλοί. Αυτό. Εντάξει. Να ρωτήσω λίγο εγώ κάτι. Παρακαλώ. Το χ εδώ στο γουρνάκι. Τι βάζει για το άλλο, βίντεο ήταν. Χ στο γουρνάκι εδώ, Είμαι παιδιά. secret supporter. Είναι supporter, είναι fan. Εδώ. Είναι λίγο funny φάση. Λοιπόν, εγώ λέω να τα δούμε όλα στην πράξη, σιγά Ναι, σιγά ναι. να μας δείχνεις και τι συμβουλές έχεις να μας δώσεις για σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάμε λέγοντας τα εξής. Safety first. Well, safety is number one priority. Safety is number one priority. Θα καταλάβουμε λοιπόν πόσο κάθε αναβάτης θα χρησιμοποιεί το αριστερό ή το δεξί του πόδι για να κάνει κάνοντας κάποιες ασκήσεις. Μπορούμε να ξεκινήσουμε καταρχάς να κάνουμε τις ασκήσεις. Θα πρέπει να πάμε λίγο στο κάτω που είναι λίγο Τίποτα ρε, τελείω το άσπρο. για πάντα. Εντάξει. Για δώσε λίγο. Ότι πέφτεις ρε φίλε, μετά πώς σηκώνεις ακριβώς. Να βάλω το ένα πόδι μου, βγήκε η Παναγία, παιδιά. Πήγαινε με το ένα ρε. Αναστάση, πώς σηκώνεσαι. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Έχω να βάλω το χέρι μου και να σηκώσω. Ο πιο εύκολο. Σωστός αυτός. Απλά κάτσε μετά έτσι σε ένα μέρος, δεν ξέρεις τι να κάνεις. Τι γίνεται να σηκωθείς, απλά αγγέλα να με σηκώσεις ρε. Πώς να κουνηθώ ρε μαλάκα από εδώ τώρα. Α, καλά, τότε. Με πάνε. Λάκη, κάτσε κάτω. Πέσε κάτω. Γιατί μπορεί να φύγεις κατά λάθος και να σε ψάχνουν. Πηδάς. Λοιπόν, challenge ποιος θα σηκωθεί πρώτος. Μπορείτε λίγο μόνοι σας, για να πάμε να δούμε. Αυτό το θέμα. Παιδιά, θα σκοτωθούμε εδώ πέρα. Εγώ λέω να ανοίξουμε λίγο περισσότερο. Λοιπόν, πάμε. 3. 2, 1, πάμε! Όπα! Όπα! Λοιπόν, για να φρενάρουμε. Ό,τι κάτσει, ό,τι γίνει. Ωραία. Με το που Απλά λέμε πέφτουν τα μούτρα έτσι. Κλατ και κάπως θα φρενάρουμε. βάλε σιγά
Ένα. Το πήρε πολύ ζεστά. Καλησπέρα! Τι κάνετε? Εκεί, το άλλο πόδι, μπράβο! Το έκανε καλά, το έκανε καλά. Άνοιξε χέρια, άνοιξε χέρια, μην τα κλείσεις. Άνοιξε χέρια, μην είναι σταθερό. Άνοιξε χέρια, δεν παίζεις μας χέρια, εκεί σταθερό. Σφιχτή κοιλιά, σφιχτή κοιλιά, σφιχτή κοιλιά. Ήθελα να έρθω πιο εδώ, δεν ήθελα να σηκωθώ. Τι λέει ρε? Το έχεις, το έχεις. Και μου είπε ένα παλικάρι πριν που με ήξερε, εκεί πέρα, μου λέει θα πονέσει ο κόλλος σου σήμερα, άμα είναι η πρώτη φορά. Και τον καταλαβαίνω. Και το υπόλοιπο, και το υπόλοιπο! Ας πούμε ότι θα βάλουμε ένα στόχο, θα μπείτε και 4 στη σειρά. Και ποιος κατέβει Και όποιος πρώτος. κατέβει πρώτος φερναριστός μέχρι το σημείο κερδίζει. Και χωρίς να Εγώ να παίξω και με λεφτά ρε, τι έτσι. βάλτε και τα λεφτά σας. Πάμε λίγο. Καθίστε σε κάθε βίντεο αυτή τη δουλειά και να παίζουμε τα κανάλια μας και να παίζουμε λεφτά. Κάνουμε αλλιώς βασικά. Ο χαμένος να αράξει στην πισίνα μας για 5 λεπτά. Θα πρέπει να βουτήξει στην πισίνα αμέσως με το που μπούμε στο σπίτι. Ακύλα, το ξέρεις το βουτάς στην πισίνα σήμερα. CGI, μάγκες, δεν πρόκειται να γίνει. Για ένα 5 λεπτάκι στην επαρχία να κάνεις. Πάμε, Αλάγια! Το κοντρέλιο μπούλια! Το κοντρέλιο μπούλια! Αυτό δεν μετράει. Τσακ, έχασε! Δεν είχα καταλάβει ότι είναι Δεν τρεις ακούμπησε πρώτοι. τη σανίδα, εντάξει, μαλακία. Δεν είχα καταλάβει ότι είναι 3 πρώτοι και μόλις έπεσα απλά σταμάτησα. Γιατί εντάξει. Έπρεπε να οκ. πας από εκεί ρε. Εγώ δεν είδες ανάποδα, ο άλλος ο Φώτης έτσι, ήρθε όπως να είναι. Υποστηρίζουμε Drake. Πήγαμε, επόμενο. Τι γίνεται ρε. Εγώ λέω να κάνουμε κόλπα, να αρχίσουμε πλέον να κάνουμε freestyle. Ωραία. Εντάξει, γιατί τώρα είναι τα φλόρικα. Χώνο beat και Ωραία. Πάμε. Θέλω να σου Yo, πω, yo, θέλω yo. να σου πω, θέλω να σου πω. Πρώτον Lion, Yo, yo. πάω στο βουνό. Πώς για το Lion, πάμε. Προχωράω. Σανίδα μάγια, θα πηδήξουμε την σανίδα του Αναστάσιου. Ας το πάμε ρεαλιστικά. Τι μπορούμε να πηδήξουμε. Τέτοιο μέγεθος. Πολλές απαντήσεις, αλλά τώρα μπορούμε να πηδήξουμε, ξέρω εγώ. Άμα είναι 3 σανίδες στη σειρά. Σειρά μαλάκα. Το Έλα, έχουμε. καλά είναι, καλά είναι. Να βάλω και Για μία πλάκα. Lion, ναι. Για πλάκα Στέφανο. Λοιπόν, έλα μας αναλάβανε, εντάξει δεν ήμασταν εμείς παιδιά. Ο Φώτης ήταν ρε. Εγώ ήμουνα ρε. Μπράβο Φώτη, Μπράβο, μπράβο. Φώτη. Αυτό φοράει κόκκινα φώτες ρε μαλάκες. Και ο άλλος τι φοράει. Μαύρα, μου φάει και πολύ δύσκολο. Έλα, βγάλε μία Ο άλλος σανίδα. έπαιρνε φόρα από πάνω. Ναι ρε. Βγάλε και αυτό, βγάλε και Βγάλε και αυτό. αυτό. Πάρε και αυτό, άντε. Πάρτε και αυτή μου ρε. Εγώ λέω να πάμε εδώ. Ναι. Πού σας φαίνεται. Κομπλέ, κομπλέ. Ω, αυτό πολύ καλό. Ρε φίλε, δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω ρε μαλάκα. Είναι 2 εκατοστά. Πόσο είναι, ρε παιδιά, η μπάρα, 2 εκατοστά. 3. Πιστεύω θα τελειώσει. Δεν υπάρχει έτσι. Κάτι Λοιπόν, άμα δεν τελειώσει, είναι δικιά σου,
Εντάξει. Έχουμε να το κάνουμε κι εμείς μετά όμως. Εντάξει, Τι κάνει ο άλλος? Παγωτό Lion Bar, ρε. Καλέ. Έλα, φέρανε. Το καλοκαίρι στα ψυγεία σας. Πάμε, Τόκι! Πήδηξα τον Lion. Παιδιά, έχω ένα θέμα με τη μοιοπία μου και δεν έβλεπα που είναι η μπάρα. Απλά ερχόμουν στην Αλέξανδρο. Γεια μου, παιδιά. Α, όχι, δεν την παίρνω ακόμα γιατί έχει να πηδήξει ο άλλος. Θα την πάω μετά όμως. Μπράβο, πίτα! Πίτα! Τι βρήκε το Lion? Τόσο κοντά! Όχι, φίλε μου. Όχι, φίλε μου. Είναι δικό μου το Lion. Θα πάρω και εγώ μια μπουκιά. Όχι. Να το καλά. Γαμάτε! Γαμάτε και τέρνετε! Να ξέρετε! Αχ, είσαι ποιότητα ρε πουστή! Πάμε να πάμε τίποτα! Ωπα ρε μαλάκα! Λοιπόν, για πείτε εμπειρίες τώρα. Θα πέσω! Κρατά το ρόλο. Πρέπει να... Πρέπει να ξανάρθουμε να το μάθουμε φίλε και μετά πιστεύω θα είμαστε ατσίδες. Θα κάνουμε εδώ, θα γυρνάμε Καλά θα είναι μωρέ, εντάξει, άμα το μάθεις καλά είναι. και σπρέι να μάθουμε. Και το σπρέι να μάθουμε να κάνουμε. Ήρθε ο σπρέι? άλλος πριν, μαλάκα μας πάρα. Εδώ δεν μπορώ να... Τι έγινε ρε μάγκες! Ο τελευταίος πληρώνει το φαΐ, έτσι! Άρα ξέρεις τη σειρά μας, 5 λεπτά. Κολώνω ρε μαλάκα νομίζεις. Κολώνω νομίζεις. Κολώνεις ρε, κολώνεις Κολώνω. ρε. Πολύ κρύο. Τρέμω ρε. Ω μαλάκα θα πάθω πρόβλημα. Άμα δείτε και δεν αναπνέω θα με σώσετε τουλάχιστον. Εντάξει μην με αφήσετε. Θωμά, σε παρακαλώ. Δεν κολώνει ρε μαλάκες. Τι κρύο. CGI, αφού το είχε πει ο Φώτης στο νεοδρομικό. Δεν νιώθω τίποτα ρε. Χιόνια ρε μαλάκι. Τι χιόνια είναι αυτό. Μούφα είναι. Δεν είναι χιόνια αυτό ρε μαγκής. Δεν νιώθουμε τίποτα τώρα.